Το απόγευμα της Κυριακής στον Ιερό Ναό του Αγίου Ιωάννη στην πόλη της Άρτας τελέστηκε η Ιερά Παράκλησης προεξάρχοντος Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Άρτας κυρίου Καλλινίκου υπέρ υγείας και φωτισμού των μαθητών που δίνουν πανελλήνιες αλλά και προαγωγικές ενδοσχολικές εξετάσεις. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Άρτας κύριος Καλλίνικος ανέγνωσε τη σχετική ευχή υπέρ των εξεταζομένων. Απευθυνόμενος στους μαθητές, τόνισε ότι η φιλοπονία είναι η ουσία της ζωής. Στο ευχετήριο μήνυμά του για τις εξετάσεις των μαθητών γενικότερο, ο Σεβασμιότατος τόνισε. Αγαπητά μου παιδιά, Χριστός Ανέστη. Ο Αναστάσιμος αυτός Πεάνας αντίχησε τη νύχτα της Ανάστασης και θα αντυχεί για αρκετές ακόμη ημέρες όπου υπάρχουν Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Είναι το μήνυμα της χαράς και της αισιοδοξίας, που αν γίνει βίωμά σας, θα αντιμετωπίζετε όλες τις δυσκολίες της ζωής με τη βαθιά πεποίθηση ότι μετά από κάθε σταύρωση ακολουθεί η Ανάσταση. Μετά από κάθε μπόρα βγαίνει και ο ήλιος. Περάσατε μια σχολική χρονιά γεμάτη αγώνες και αγωνίες, κούραση και ίσως ξενύχτια, για να αφομοιώσετε τις γνώσεις που οι καλοί καθηγητές σας προσπάθησαν να φυτέψουν στο νου σας. Τώρα θα πατήσετε το τελευταίο σκαλοπάτι, την τελευταία πρόκληση, τις εξετάσεις. Αυτές ίσως κρίνουν την μεθοδικότητα και οργανωτικότητα με την οποία εργαστήκατε όλη τη χρονιά για να απορροφήσετε τη γνώση. Να έχετε όμως στο νου σας ότι η επιτυχία ή η αποτυχία στις εξετάσεις δεν κρίνουν βέβαια και την προσωπικότητά σας. Απλώς ανοίγεται ένας δρόμος, αυτός που εσείς νομίζετε ότι είναι για εσάς ο καλύτερος. Στην άκρη του μυαλού σας υπάρχει πάντοτε η σκέψη ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι δρόμοι τους οποίους ο Θεός πιθανόν να επιφυλάσσει για εσάς, που ίσως είναι και οι καλύτεροι. Σας συμβουλεύω να διέλθετε το χρόνο των εξετάσεων με πολλή και προσεκτική μελέτη, σαν όλα να εξαρτώνται μόνο από εσάς. Αλλά ταυτόχρονα να αφήσετε την προσπάθειά σας με πίστη στον φωτισμό του Θεού, σαν όλα να εξαρτώνται μόνο από τον Θεό. Έτσι το άγχος που είναι φυσικό να υπάρχει στις εξετάσεις θα ελαχιστοποιείται, διότι θα έχετε ρηχτεί στην αγκαλιά του Θεού με τόση εμπιστοσύνη όπως το μικρό παιδί στην αγκαλιά της μάνας του. Τότε θα νιώσετε ελεύθεροι άνθρωποι. Στην ζωή σας βέβαια χρειάζεται πάντοτε να έχετε στο νου σας και τώρα και πάντα πως ελεύθερος είναι ο άνθρωπος που κάνει το χρέος του χωρίς να του το υπενθυμίζουν οι άλλοι. Έτσι, κάνοντας το χρέος σας όλη τη χρονιά, όρημη πια, θα πατήσετε και το τελευταίο σκαλοπάτι της χρονιάς, τις εξετάσεις. Εύχομαι να τις διέλθετε με επιτυχία. Εύχομαι να πετύχετε τους στόχους σας, δίνοντας χαρά και στους καθηγητές και στους γονείς σας που τόσο αγωνίζονται και αγωνιούν για εσάς. Εύχομαι ακόμη μέσα σε έναν κόσμο που αλλάζει με ταχύτατους ρυθμούς να μένετε εδρεωμένοι στην Ορθόδοξη πίστη, μέσα στο φως της Ανάστασης του Χριστού. Καλή σας επιτυχία.